Φίλες και φίλοι, γεια σας. Αυτό είναι το δεύτερο βιντεάκι που σας υποσχέθηκα μετά από τη συνέχεια των ηλικιωμένων και πόσο προπόνηση πρέπει να κάνει ένας ηλικιωμένος. Λοιπόν, έβλεπα ένα κανάλι ελληνικό τώρα τελευταία και μιλούσε ο φαρμακοποιός ο Κούβελας, έχει και κόμμα δικό του νομίζω, ένας εύσωμος άνθρωπος, φαρμακοποιός. Αυτός ήταν και με τον κορονοϊό τότε, είχε κάτι συζητήσει, είχε κάνει στα κανάλια του Κυριακάκη και κάτι άλλους τέτοιους. Άμα έχω ώρα λίγο τους παρακολουθώ μερικούς από αυτούς. Λοιπόν, και αν είπε κάτι το αστείο και γέλασα και τον παραδέχτηκα, λέω μπράβο, τώρα μίλησε σωστά, πιο σωστά από τα πολιτικά που μιλάς. Τώρα μίλησε σωστά. Μίλησε ότι πόσο παίζει ρόλο η πρωτεΐνη στον άνθρωπο. Και λέει ότι εγώ, λέει, τώρα για τον εαυτό του, και είναι 62 χρονών, 62. Εγώ, λέει, τώρα όσο πρωτεΐνη, λέει, και να πάρω, δεν μεγαλώνω πια, δεν αλλάζω, δεν πρόκειται να γίνω, λέει, bodybuilders. Τίποτα δεν θα γίνω. Γιατί το σώμα μου, λέει, έχει πάψει να δημιουργεί την πρωτεΐνη την οποία χρειάζεται. Εξού και το συνέδεσε αυτό που λέω τώρα με κάτι άλλο που έχει σχέση με τα της Ελλάδος. Αλλά αυτό δεν μας αφορά. Αυτή την ώρα μιλάμε bodybuilding. Εμείς δεν είμαστε ούτε πολιτικοί ούτε ψαράδες. Λοιπόν, είναι άλλοι για αυτά να λύσουν τα θέματα. Λοιπόν, και έτσι ακριβώς όταν άκουσα, συμφώνησα απολύτως μαζί του και παραδέχτηκα ένα πράγμα. Θυμάμαι όλα μου τα χρόνια της ζωής μου, όταν πήγαινα κάτω στο σώμα, έχανε αξία το σώμα, έχανε size, έχανε μέγεθος, δεν ήταν ότι ήμουνα ηλικιωμένος, ούτε ότι μεγάλωνα σε ηλικία. Απλώς μου φεύγε η όρεξη. Τώρα η διαφορά είναι η εξής, ότι τώρα δεν μπορεί να έχεις και πολλή όρεξη, αλλά δεν σε βοηθάει το σώμα σου. Έχετε δει όλοι οι bodybuilders, έχω μερικούς στο Facebook, μεγάλα ονόματα, οι οποίοι ακόμα είναι μπερδεμένοι σε bodybuilding, σε διάφορα οργανισμούς, στην Αμερική, μεγάλα ονόματα, εκτός από αυτούς που πέθαναν, αυτοί οι οποίοι ζουν ακόμα, έχουν κάτι χεράκια τόσο αλλά. Και ντρέπομαι για λογαριασμό τους που σηκώνουν μανίκια, επειδή κάποτε ήμουνα κάποιος, κάποτε. Τώρα ο άλλος που σε βλέπει είσαι πιο μικρός από τη γυναίκα του. Τι νομίζεις ότι κάνεις αυτή την ώρα, ότι θα σου πει ο άλλος μπράβο ή θα σε λυπηθεί? Εγώ θα σε λυπηθώ, δεν θα σου πω μπράβο. Γιατί δεν είναι από αρρώστια, είναι το σώμα, έκανε give up. Του αλλάξαν τα πετρέλαια και το σώμα κουράστηκε. Και όταν το σώμα κουραστεί, είναι σαν το χταπόδι που έχω αναφέρει πάρα πολλές φορές και είναι το καλύτερο παράδειγμα από όλα. Όταν έχεις πιάσει, πόσοι από εσάς είσαστε χταποδάδες? Όταν πιάσεις ένα χταπόδι, τι κάνεις? Το χτυπάς πάνω στο βράχο, μέχρι που το χταπόδι μαλακώνει και βγάζει σάλια και γίνεται ένα άσχημο πράγμα, ησυχαμένο. Δηλαδή, αν το βλέπεις ζωντανό και δεν ήθελες να το φας, εγώ τα τρώω γιατί έχω μάθει. Αλλά να το δείξεις, να το δώσεις στις γυναίκες μας ή στα παιδιά μας ή ξέρω εγώ τι, και να του πεις μετά από το χτύπημα, το χταπόδι έχει γίνει σαν πατσά, σου πει όλος είχαμε φάει αυτό το πράγμα. Δεν πάω να φάω ένα σκύλο, σου πει. Το ίδιο πράγμα είναι. Λοιπόν, καταλάβατε πώς γίνεται τα πράγματα? Έτσι όπως χτυπιέται το χταπόδι και έτσι όπως ασπρίζει και έτσι όπως σαλιώνει, έτσι ακριβώς κάπως γίνεται το σώμα του ανθρώπινο άμα το βασανίσεις επί 20, 30, 40 χρόνια. Άμα του δώσεις πολύ πράγμα, και ειδικά στερόιδς και λοιπά, το κάνεις ένα τίποτα πράγμα, ένα σφουγγάρι, μια σεντόνι, το οποίο δεν αξίζει τίποτα. Ούτε μπορεί να γίνει τίποτα, ούτε μπορεί να κάνει τίποτα από εκεί πέρα, μάλλον ζημιά θα σου κάνει όσο ζεις και προχωράς. Λοιπόν, εκείνο που όπως είπα είδα είναι ότι το σώμα μεγαλώνει και εσύ η ηλικία μεγαλώνει, αλλά το σώμα σταματάει να μεγαλώνει επειδή βαρέθηκες. Και μετά ξαναγυρίσει στο γυμναστήριο και το σώμα δυναμώνει πάλι. Έλα όμως που στις μεγάλες ηλικίες δεν σημαίνει αυτό το πράγμα. Ενώ ήμουνα
όπως είπα, πάνω από 70 τόσο χρονών, 75 χρονών, 73, 74, όλες τέτοιες ηλικίες. Και είχα κάνει ρεκόρ. Ρεκόρ. Ποιος έχει κάνει ρεκόρ στο χέρι του? Με ζούρα, γύρω-γύρω όλοι. Το μεγαλύτερο χέρι που είχα ποτέ στη ζωή μου, από 14 χρονών που άρχισα, μέχρι 73 τότε που ήμουνα, όχι 77 που είμαι τώρα, 73, είχα φτιάξει στην ηλικία των πάνω από 70 το μεγαλύτερο χέρι της ζωής μου. Άρα το σώμα μεγαλώνει και πάνω από 70. Και μην έρθει να πει εμένα ο άλλος ότι ξέρεις κάτι, από τα 30 και μετά ή από τα 50 και μετά, γιατί δεν έχεις ιδέα, φίλε μου. Εγώ έχω ιδέα γιατί εγώ τα πέρασα. Εγώ είμαι ίδιος. Έχω φωτογραφίες, έχω βίντεο, μπορώ να τα αποδείξω με οποιοδήποτε τρόπο. Λοιπόν, τι χρειάζεται, είπαμε, ο άνθρωπος? Χρειάζεται καταρχήν, τώρα μιλάμε για ηλικιωμένους, έτσι, μεγάλες ηλικίες ή κουρασμένους. Καταρχήν χρειάζεται καλή τροφή, καλή διάτροφη. Χρειάζεται να μην φεύγει ποτέ μακριά από τα μπρόκολια και τα σπανάκια, τα μαύρα αυτά, τα σκούρα, τα vegetables. Να μην φεύγει από good πρωτεΐνες όπως αυγά, κότα. Το κρέας δεν είναι απαραίτητο, έχει πολλές τοξίνες. Μπορεί να φας μια φορά την εβδομάδα άμα είσαι νέος. Γιατί τώρα μιλάμε για τους μεγάλους. Και εκείνο που οι μεγάλοι πρέπει να δώσουν προσοχή, και το έχω πει χιλιάδες φορές, είναι η πρωτεΐνη. Και όταν μιλάμε πρωτεΐνη, δεν μιλάμε για πούντρα πρωτεΐνη, που και αυτή παίζει κάποιο, δεν ξέρω αν παίζει κάποιο ρόλο, λέω παίζει κάποιο ρόλο. Εμένα μου αρέσει, γιατί μου αρέσει που πάει με το πρωινό. Δηλαδή δεν με ενδιαφέρει η πρωτεΐνη της καθόλου. Γιατί έχω πάρει πρωτεΐνες πολλές φορές και πιστεύω ότι η πρωτεΐνη που μεγάλωσα εγώ ήταν από κότες και από τέτοια πράγματα και όχι από τις πούντρες. Η πούντρα είναι πούντρα. Ό,τι και να σου δώσει είναι συμπλήρωμα. Το γράφει και πάνω το κουτί της. Συμπληρωματική τροφή. Μην ξεχνάτε αυτό το πράγμα. Και θα το κλείσω, δεν θα πάει πολύ μακριά αυτό. Ότι πρέπει όσο πιο πολύ μεγαλώνεις σε ηλικία να κατεβάζεις, έλεγε ένας, να κατεβάζετε τα σόβρακα, λέει, και να ανεβάζετε τις φανέλες. Έλεγε κάποιος κάποτε. Τι πρέπει να κάνεις είναι μα ωραία αστεία έχουν περάσει, αυτοί οι Έλληνες βγάζουν τρομερά αστεία. Έτσι ακριβώς είναι η ιστορία. Να κατεβάζουμε τα carbohydrates, ρύζια, πιλάφια, πατάτες, τσίπια, χεμπέρκες, λίπια, από χεμπέρκες, ψωμιά, άσπρα. Όλα αυτά να τα κατεβάζουμε, να τα αλατώσουμε αν είναι δυνατόν σχεδόν στο 0, στο 2%, στο 5% και να αυξήσουμε, όχι σε τρομερό βαθμό, να αυξήσουμε την πρωτεΐνη. Ζάχαρης και τέτοια φυσικά πρέπει να είναι έξω. Θα μου πεις, και καλά, άμα φτιάξουμε μια πρωτεΐνη, δεν κάνει να τρώμε πρωτεΐνη πολύ. Δεν κάνει. Άρα πού καταλήγουμε? Άμα τρως λαχανικά και δεν πρέπει να φας καθόλου, όχι καθόλου, σχεδόν καθόλου, πατατικά, ζυμαρικά και όλα αυτά, και πρέπει να φας πρωτεΐνη, αλλά όχι όμως πολύ πρωτεΐνη, τι φτιάχνεις μες στο μυαλό σου? Εγώ έφτιαξα έναν κύκλο. Ποιος κύκλος είναι αυτός? Να τρως αυτά σε λίγη ποσότητα. Λίγη ποσότητα. Άρα, εγώ αυτήν την ώρα δεν τρώω λίγη ποσότητα, τρώω πολύ καλή δίαιτα, αλλά τρώω στυλ πιο πολύ από ό,τι πρέπει. Ποσότητα δεν χρειάζεται. Χρειάζεται ποιότητα. Εάν έχεις ένα ωραίο πράγμα, ένα ωραίο αυτοκίνητο και του πάρει μια καλή, γιατί μερικοί αγοράζανε πριν από χρόνια, αγοράζανε αυτοκίνητα καινούργια των 80.000 BMW, τα οποία αυτοκίνητα ναι, μην ήταν καινούργια και πέρανε αλυφές. Μου λέει ο γιος μου, πάρε αλυφή να το αλείψεις, να το πλύνεις, special αλυφές, special αποτρίψεις. Ναι, αλλά εκείνος πήγαινε και αγόραζε όχι των 2 δολαρίων, των 2 ευρώ αλυφή, την ακριβή αλυφή, των 50 ευρώ αλυφή. Γιατί σου λέει καλό αυτοκίνητο, θέλει καλή αλυφή. Καλό σώμα έχεις, το έχεις κρατήσει μέχρι τα 80 σου. Θέλει καλή συντήρηση. Τι απλά πράγματα, Τι κάνει νιά στα κεραμίδια, το τρίτο παπούτσι, λέει κάποιος. Να πούμε και κανένα αστείο. Δεν χρειάζεται δηλαδή φιλοσοφίες για να καταλάβετε τι λέμε τώρα, έτσι δεν είναι? Αυτό το ξέρει και η γάτα μου, λέει ο άλλος. Αλλά το ανέλησα, δεν είπα ότι δεν το ξέρετε, το ανέλησα. Με ωραίο τρόπο. Ότι έχεις ένα παμάλαιο παλιό αυτοκίνητο το οποίο το έχεις σε καλή κατάσταση και κοιτάς να το βάλεις στα καλύτερα λάδια,
Το τελευταίο μου αυτοκίνητο ήταν η Kia. Αυτό το Hyundai. Ο Hyundai και ο Kia είναι πατέρας και γιος που έχουν τις δύο εταιρείες αυτές. Και μου έλεγε η εταιρεία όταν ήταν κάτω από τον καραντί του, μου έλεγε η εταιρεία θα βάζει τα καλό λάδια. Μου λέει δεν το κάνουμε καραντί. Λέω εντάξει. Τα παλιά λάδια, τα φτηνά λάδια έχουν 15 ευρώ ας πούμε στην Αυστραλία. Τα καλά λάδια μαζί με τον μηχανικό που το φτιάχνει 180 ευρώ. 100 και 200 ευρώ και 220 ευρώ. Μα 100-220 για ένα Kia καινούριο. Αλλά δεν έχει σημασία. Και γιατί όταν φύγω από τον καραντί δεν με πιάνει τον καραντί. Εγώ άμα θέλω πάω σε ένα δικό μου μηχανικό, πάω στο γιο μου που είναι μηχανικός και του λέω να μου φτιάξει και μου το φτιάχνει με 20 δολάρια, 20 ευρώ πες. Γιατί το καλό το πράγμα θέλει και καλά συντηρητικά, καλά λάδια. Όταν ψήσεις πατάτες τηγανιτές μέσα στα βρώμικα λάδια που πουλάνε τα μαγαζιά, που έχουν πέσει και ποντίκια προηγουμένως μέσα και τα έχουν βγάλει και εσύ δεν τα έχεις δει το πρωί, γιατί εγώ δεν τρώω τέτοια πράγματα, δεν τα πλησιάζω καν. Ενώ αν ψήσεις τις πατάτες σου μέσα σε ελαιόλαδο όπως τα φτιάχνουν οι μανάδες μας στο σπίτι κλπ. Πόσο πιο υγιή είναι η πατάτα και το κάθε φαγητό. Ή το ρύζι. Είπαμε να μην τρώμε ρύζια. Να μην τρώω σαν φάση. Έχει ρύζι μπασμάτι. Έχει ρύζι μπαρμπαμπέν. Έχει κάτι άλλα ρύζια τα οποία και κάτι μαύρα ρύζια. Τα οποία είναι υγιεινά όπως και το ψωμί. Υπάρχει ένα ψωμί, δεν θυμάμαι τώρα. Σόι. Όχι σόι. Σαβόι. Σαν γυναίκα μου τα ξέρει αυτά. Το οποίο ψωμί αυτό είναι. Έχει 7 ευρώ το κιλό. 7 ευρώ. Ενώ τα άλλα ψωμιά μπορεί να τα πάρεις και με 90 λεπτά ή 1 ευρώ 10. Μα 8 ευρώ, 7 ευρώ, γιατί είναι πολύ καλό ψωμί. Μπορεί να φάσει τέτοια πράγματα, μπορεί να κοιτάξεις τον εαυτό σου έτσι. Good luck to you. Άντε λοιπόν, μέχρι εδώ σήμερα πιστεύω ότι κάτι θα καταλάβατε, κάτι θα μάθετε, κάτι θα πάρετε. Το να σας πω να κάνετε 3 σετ έτσι και 3 σετ έτσι, δεν νομίζω ότι θα φτάσετε πολύ μακριά. Το κάνετε και αύριο θα βαρθείτε. Αυτά που λέμε τώρα έχουν σημασία. Άντε, για χαρά και πάλι. Τα ξαναλέμε, Γεια.